Αλλά ο τύπος τρέχει όλα τα τράει. Κοίτα που δίνει κίνηση. Δεν τον μοιάζει το αμάξι. Όχι, όχι. Έλα από εδώ, από εδώ. Όχι, αυτόν τον φοβάμαι γιατί πάει σιγά. Βλέπεις κάνει το πλοκέ. Κοίτα. Παίξε με το τιμόνι. Κοίτα εδώ. Μανώλη, κάνε λίγο πίσω. Λίγο εδώ. Κάνε λίγο πίσω. Έχει ίσια το τιμόνι. Όπα. Πρόσεχε. Ίσια το τιμόνι. Όχι, τις ακτίνες ζες. Από εδώ. Εκεί. Τις ακτίνες να βλέπεις. Λίγο φίλε μου, λίγο. Έτσι αγόρι μου, Έλα Μανώλη, έλα. Μπράβο, Ωραίος. Έγραψε. Τον επόμενο αγώνα με αυτό. Κοίταξε τα διαφορικά πως παίζουν. Κοίτα. Τα βλέπεις. Έλα Μανώλη, έλα. Ωραίος ρε φίλε. Ωραίο Μανώλη. Ρόμπα. Ωραίος. Κοίτα όμως πόσο έκοψε και ξεκίνησε. Ωραίος. Έχει δύναμη ρε μαλάκα.